ευχόμαστε χρόνια πολλά, καλή χρονιά, ευτυχισμένο να είναι το 2007, γεμάτο υγεία, χαρά. Και εμείς σήμερα έτσι στην πρώτη μας εκπομπή του χρόνου κόβουμε τη Βασιλόπιτα όπως πρέπει. Και βέβαια θα τη μοιραστούμε με τους καλεσμένους που είναι σήμερα εδώ μαζί μας, τους οποίους ενώνει ένα κοινό σημείο. Είναι όλοι τους ποντιακής καταγωγής. Και μέχρι εγώ να μοιράσω εδώ την υπέροχη Βασιλόπιτα που μας έκανε με τα σπιτικά της έτσι υλικά η κυρία Νανά Γιώτη και μας την προσέφερε, θέλω να πάμε να περάσουμε και να καλωσορίσουμε τους μουσικούς μας. Καλώς ήρθατε. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Μεγάλη μας χαρά να σας έχουμε σήμερα εδώ, κύριε Καρασαβίδη, και όλους τους φίλους που φέρατε. Και βεβαίως και θα έχουμε και χορευτικό που θα συνοδεύσει και θα ανοίξουμε έτσι σήμερα όλη αυτή την ωραία εκπομπή. Σήμερα γιορτινή μέρα Θεοφάνεια, την αφιερώνουμε στον Πόντο. Πάμε λοιπόν. Θα έρχομαι, για θα έρχομαι, για το όρμη θα σκίζω, για το όρμη θα σκίζω. Στείλω με το μάντιλο πως, στείλω με το μάντιλο πως, τα δάκρυα μου να σπογγίζω, τα δάκρυα μου να σπογγίζω. Πετάς, πετάς και πού θα πας, πετάς, πετάς και πού θα πας, πού θα κολνεύς αρνόπο, πού θα κολνεύς αρνόπο. Πετάξω και λαχαμελά, πετάξω και λαχαμελά, και ρούξον σε γαλιόπο, και ρούξον σε γαλιόπο. Μοιράζουμε την πίτα εδώ. Πρέπει να πω ότι το φλουρί έπεσε όπως κάθε χρονιά στην εκπομπή. Λοιπόν, αλήθεια, αλήθεια. Λοιπόν, κάθε χρονιά και όταν κόβουμε την πίτα και στο γραφείο πέφτει στην εκπομπή. Δεν ξέρω, είμαστε τυχεροί. Λοιπόν, θέλω λοιπόν να μπούμε λίγο στο θέμα και θα εκμεταλλευτώ βέβαια αυτό το πολύ πλούσιο αρχείο που έχουμε εδώ στην ΕΡΤ και το οποίο έχουμε τη δυνατότητα εμείς να το δείχνουμε μέσα από αυτήν εδώ την εκπομπή. Θέλω λοιπόν να πω ότι σε αυτές τις ευχές που κάνουμε έτσι κάθε νέα χρονιά ευχόμαστε υγεία, ευτυχία, χαρά και βεβαίως ειρήνη.
Γιατί η ειρήνη είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και δεν είναι καθόλου δεδομένο και πάρα πολλοί άνθρωποι, πάρα πολλοί λαοί έχουν περάσει πάρα πολύ άσχημα και έχουν σε κάποιες περιπτώσεις υποστεί μέχρι και γενοκτονίες. Μια τέτοια περίπτωση είναι και η περίπτωση των Ελλήνων του Ευξήνου Πόντου και γι' αυτό σήμερα έτσι θέλουμε μέρα γιορτινή να αφιερώσουμε την εκπομπή μας σε αυτήν ακριβώς σε αυτούς τους Έλληνες του Ευξήνου Πόντου και θα ξεκινήσουμε με ένα βίντεο που θα πάμε να δούμε και να ακούσουμε κάποια πράγματα για την ιστορία και βέβαια στη συνέχεια εδώ με τους καλεσμένους τους σημερινούς θα μιλήσουμε όχι μόνο για την ιστορία αλλά και για τους ανθρώπους τους ίδιους, για τα ήθη, τα έθιμα, τους χορούς, τις μουσικές, τα φαγητά, το χιούμορ, γιατί είναι πολύ σημαντικό και πάμε να ξεκινήσουμε. Τέλος του 19ου αιώνα. Οι νεότουρκοι αρχίζουν να καταστρώνουν τα σχέδιά τους για μια Τουρκία χωρίς χριστιανικούς πληθυσμούς. 1916 έως 1923. Γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου. Από τις πιο μαύρες σελίδες στην ιστορία της ανθρωπότητας. 1916 έως 1919 έχουμε την πρώτη μεγάλη περίοδο της γενοκτονίας. 370.000 Πόντοι χάνουν τη ζωή τους. Περίπου 400.000 Πόντοι φτάνουν κυριολεκτικά ρημαγμένοι στη μητέρα πατρίδα, κυρίως σε χωριά της Μακεδονίας και της Θράκης. Το τελειωτικό χτύπημα έρχεται στις 19 Μαΐου του 1919. Ο Κεμάλ αποβιβάζεται στη Σαμψούντα και αρχίζει νέες απάνθρωπες εκαθαρίσεις. Νέες μαζικές εκτοπίσεις αμάχων, εξορίες, σφαγές, δολοφονίες και καταστροφές. Η γενοκτονία είναι πλέον όχι μόνο ανθρώπινη, αλλά και γεωγραφική, πνευματική και πολιτισμική. Αφιέρωμα στον Πόντο λοιπόν, μια ιστορία που κρατάει 3.000 χρόνια και θέλω να καλωσορίσω αμέσως τους καλεσμένους μου σήμερα, να καλωσορίσω τον φίλο πια της εκπομπής, τον κύριο Αντωνιάδη. Καλώς μας ήρθατε. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους τους Έλληνες απανταχού της γης και ιδιαίτερα στους Πόντους. Έτσι, που έχουν πιάσει όλο τον κόσμο. Υπάρχει μια Ελλάδα, άλλη έξω από την Ελλάδα. Καλή χρονιά λοιπόν. Καλή χρονιά. Θέλω να καλωσορίσω αυτό το κορίτσι, την Ελεάνα Τριφίδου. Καλώς μας ήρθες. Καλή χρονιά, ό,τι επιθυμείτε. Να είσαι καλά και σου ευχόμαστε όλα τα όμορφα να σου συμβούν φέτος. Να χαμογελάμε, όπως το κάνουν οι Πόντοι πάρα πολύ νομίζω. Έτσι. Τον κύριο Παμβακίδη επίσης, καλώς μας ήρθατε. Λίγο κρυωμένος. Είπαμε εμείς να ανταλλάξουμε τις ιώσεις τώρα, γιατί και εγώ σήμερα είμαι λίγο κάπως. Άμα γράφει η οθόνη τιμή στον Πόντο, δεν υπάρχει ούτε κρύο, ούτε ιός. Τίποτα. Λοιπόν, θέλω να καλωσορίσω και τον κύριο Χατζηλευθερίου. Καλώς μας ήρθατε. Ο λογογράφος μας σήμερα θα μας τα πει έτσι και ερευνητής. Και θα εγώ μας με τα τη πει... δική μας τη λαλιά να ευχηθώ, ή εγκευλοίαν σε όλα τα σπίτια. Έτσι, ωραία. Και θέλω να καλωσορίσω και τον κύριο Εφρεμίδη, ο οποίος είναι μέλος Ένωσης Ποντίων Μελισσίων Αττικής, που βέβαια έχει εδώ φροντίσει και μας έχει φέρει τα υπέροχα τα παιδιά που χορεύουν τους ποντιακούς χορούς. Καλώς μας ήρθατε. Καλή χρονιά στο σπίνι σου. Έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, θέλω λίγο να ξεκινήσουμε. Τα βίντεο που έχουμε ετοιμάσει σήμερα και τα έχει επιμεληθεί ο Νίκος ο Κεραμίδας είναι φορτισμένα συγκινησιακά, έχουν έτσι το βάρος της ιστορίας, της πονεμένης αυτής κατάστασης που έχει περάσει αυτή η περιοχή
πάνω εκεί στη Μαύρη Θάλασσα. Και να ξεκινήσω από τον λαογράφο μας, τον κύριο Χατζηλευθερίου, ξεκινώντας ότι ο εύξηνος πόντος λεγότανε στην αρχή... Στην αρχή άξενος πόντος. Άξενος πόντος, δηλαδή αφιλόξενος. Γύρω στον 6ο με 8ο αιώνα, οι Ίωνες, ξεκινώντας και πηγαίνοντας στη Μίλητο, φτιάξανε τη Μίλητο και στη συνέχεια άλλες 80, θα έλεγα, απικίες σε όλον τον εύξηνο πόντο μέχρι τη Μεσόγειο. Θα επανέλθουμε και θα πούμε ακόμη περισσότερα πράγματα που αφορούν την ιστορία, αλλά θέλω λίγο έτσι να πούμε όλοι στη συζήτηση. Ο κύριος Αντωνιάδης από πού κατάγεται, ας πούμε, συγκεκριμένα από εκείνη την περιοχή, από ποιο συγκεκριμένο σημείο? Εγώ κατάγομαι από την Ξάνθη, αλλά οι γονείς μου, ναι. Ο μεν πατέρας μου από τη Σαψούντα, η δε μάνα μου από την Τραπεζούντα. Μάλιστα. Οπότε τα βιώματα και όλα αυτά που κουβαλούσαν πέρασαν σε εσάς. Βλέποντας αυτές τις εικόνες που πράγματι μας δημιουργούν μια φόρτιση συναισθηματική, γιατί αυτά μας τα λέγανε αλλά δεν τα πιστεύαμε. Όταν ήρθαν οι εικόνες και τις βλέπαμε και επιβεβαιόντουσαν οι γονείς μας που μας τα λέγανε, γιατί κάθε φορά που τα βλέπουμε έχουμε μια φόρτιση συναισθηματική. Γιατί η γενοκτονία εκείνη δεν ήταν μόνο ανθρώπινη, ήταν, όπως λέχθηκε, και πνευματική και πολιτιστική, δηλαδή ήταν για πλήρη καταστροφή. Το γεγονός ότι επεβίωσαν οι πόντοι μετά που ήρθαν στην Ελλάδα και διασκορπίστηκαν σε όλα τα μέρη της Ελλάδος, ιδιαίτερα στην Βόρεια Ελλάδα, Μακεδονία και Θράκη ιδιαίτερα, σημαίνει τι δυνατή ράτσα είναι οι πόντοι. Τι νοικοκύριδες είναι, τι δύναμη έφεραν μέσα τους μετά από τέτοιο κατατρεγμό. Όχι μόνο επεβίωσαν, αλλά έδωσαν και τα φώτα τους ως προς το εμπορικό, το πνευματικό κομμάτι της πατρίδας μας. Πάρα πολλά προσέφεραν οι πρόγονοί μας οι πόντοι στην Ελλάδα. Η Ελεάνα θέλω να μου πει από πού κατάγεται. Γεννήθηκα βέβαια στην Αθήνα, όπως και ο πατέρας. Ο παππούς έζησε στην Κωνσταντινούπολη και οι ρίζες του ήταν επίσης από τη Σαμψούντα, οι γονείς του παππού. Και τι είναι αυτό που σου λέγανε μέσα στο σπίτι και σου μετέφεραν και κρατάς και εσύ ακόμη αυτή την ρίζα? Ήταν πάντα μια μυρωδιά, Μάριον, μια τρυφερότητα, δεν ήταν κάτι χειροπιαστό, ήταν πάντα κάτι άπιαστο, ήταν γιορτές, ήταν ήχος. Και ήταν και ο Σύλλογος Αργός στην Καλιθέα. Το λέγαμε πριν από λίγο τον κύριο Αντωνιάδη, το υπόγειο του Γόγου. Που το άλλο άκουγα πάντα, θα το ξέρουν βέβαια οι περισσότεροι. Θέλανε όμως πάρα πολύ γονείς σου να κρατήσουν αυτές τις ρίζες, έτσι. Θέλανε, δεν ξέρω αν είναι τόσο εύκολο και δεν ξέρω, είδα τα παιδιά τώρα που μπαίνανε μέσα και εγώ, ας πούμε, δεν πήγα σε έναν από αυτούς τους συλλόγους και ζήλεψα τώρα που τα είδα. Ναι, είδες. Είδες πώς είναι μέσα αυτό. Τα έβλεπα τώρα που πάρουμε και αυτό το απίστευτο χαμόγελο που είχε ο Λεβέντης. Έτσι ακριβώς. Έτσι τον υποδέχτηκα και εγώ μέσα. Ότι δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Μόνο αυτό το χαμόγελο αποπνέει όλο αυτό που είναι ο πόντος. Ο κύριος Βαμβακίδης. Η Ελεάνα πήρε το χαμόγελο, εγώ παίρνω τον ήχο της λύρας. Έτσι. Ο οποίος, αυτός ο ήχος της λύρας, γιατί με τυραννάει τόσο πολύ, εμένα δεν ξέρω δηλαδή. Κάνατε το. Δεν είναι ανεξήγητο. Αυτός ο ήχος της λύρας, που πάνω σε αυτόν τον ήχο, το μαγικό, ακουμπάει τα συναισθήματά του ο Καρασαβίδης ή οποιοδήποτε πόντιος τραγουδιστής. Και μπλέκονται και παντρεύονται και όλη η μουσική. Τι μου, τώρα συγκινήθηκα από το βίντεο, αλλά και χωρίς το βίντεο της καταστροφής, της μικρασιατικής καταστροφής, συγκινούμε πάντα το χαμόγελο των παιδιών που μπήκανε, που έκανε πριν, ας πούμε, πρόβα για να είναι σωστά τα πράγματα. Γεννήθηκα στην Ιατορά Χελασσόνας, αλλά η γιαγιά μου, ο παππούς μου ήρθαν από τη Σεβάστια και τώρα στο χωριό μας στην Ιατορά Χελασσόνας ζει η τελευταία από αυτούς που ήρθαν. Μία έμεινε, η Ανεστίνα, 96 ετών, η αδερφή του πατέρα μου. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλω να πάμε να δούμε έναν άλλο πολύ μεγάλο τραγουδιστή, κατά πολλούς ο μεγαλύτερος, Στέλιος Καζαντζίδης, ποντιακής καταγωγής, από τα Κωτίωρα. Κακώς πας να κάνεις μια διευκρίνηση. Τι διευκρίνηση? Δεν υπάρχει διευκρίνηση. Δεν υπάρχει διευκρίνηση. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, κάνουμε σωματείο αμέσως τώρα. Έτσι, κατευθείαν. Πάμε λοιπόν να τον δούμε, που έχει δώσει μια συνέντευξη στον Γιώργο Τολιάνη και μιλάει για αυτή του την καταγωγή. Ως λαϊκός τραγουδιστής πανελληνίος εννοούμε. Για αυτή του την καταγωγή, μιλάει για τους πρόσφυγες του Πόντου, μιλάει για το πώς βρήκαν αυτή την νέα ζωή εδώ στην Ελλάδα οι δικοί του άνθρωποι και πόσο δύσκολο ήταν και όλα αυτά τα όσα έζησε και ο Στέλιος Καζαντζίδης. Πάμε.
Θα σου φανεί παράξενο, όμως πρέπει να θυμάμαι ότι αν κάπου έζησα ορισμένες μικροχαρές στη ζωή μου, ομολογώ πως τις ένιωσα τα χρόνια της κατοχής. Δηλαδή από το 41 έως το 44. Γιατί μετά άρχισαν οι φασαρίες με το Αντάρτικο. Μέχρι τότε η ζωή μου ήταν φτωχή, αλλά ήρεμη, χωρίς περιπέτειες και φόβους. Οι συγγενείς του πατέρα μου μας έδωσαν λίγα χωράφια από το φτωχό και άγωνο κλήρο που τους χορηγήσανε σαν πρόσφυγες όταν ήρθαν από τον έξινο πόντο. Εδώ να σου κάνω μια παρένθεση, σου είπα για φτωχό και άγωνο κλήρο. Τα χωράφια στον τόπο αυτό είναι μισό πέτρα, μισό χώμα. Είναι ορεινά και το σπουδαιότερο απ' όλα δεν έχουν δίκτυο αρδευτικό. Δηλαδή δεν ποτίζονται εύκολα. Σκοτία πίσα έτωνε ο καιρολιβόμενον. Σκοτία πίσα έτωνε ο καιρολιβόμενον. Αύκασο καρόν εκεί του νεφλίδι σκοτωμένος. Αύκασο καρόν εκεί του νεφλίδι σκοτωμένος. Η μαύρε καπετανιέ. Σε αυτά τα χωράφια καλλιεργούν μόνο καπνά. Και ο καπνός, όπως ξέρεις, έχει τη δυσκολότερη καλλιέργεια από κάθε τι άλλο. Στα χωράφια μέσα είναι αδύνατο να μπει τρακτέρ, γιατί υπάρχει φόβος να σπάσει από την πολλή πέτρα που έχουν. Γι' αυτό οι άνθρωποι το οργώνουν με πρωτόγονο τρόπο. Δηλαδή αλέτρι με τα χέρια. Όσο για το πότισμα, με ποτιστήρια και με τσάπες. Καλό κορίτσι, καλό και ευλογημένον. Καλό κορίτσι, καλό και ευλογημένον. Σίγουρα φαίνετας και μου λελεύατ, σε μένε φωταγμένον. Σίγουρα φαίνετας και μου λελεύατ, σε μένε φωταγμένον. Καλό κορίτσια χορέψωνε, σε λέγω να αρνω. Καλό κορίτσια χορέψωνε, σε λέγω να αρνω. Σαν τσιτσέκλια κόλπια σου λελεύος, θα φτάγω τσάλι μου πον. Σαν τσιτσέκλια κόλπια σου λελεύος, θα φτάγω τσάλι μου πον. Αλλά θέλω να πω εδώ ότι εκτός από τον Δημήτρη τον Καρασαβίδη που μας έχει έρθει σήμερα εδώ και έχει κάνει και ταξίδι, γιατί ξέρω ότι είναι στη Θεσσαλονίκη και πάνω και δουλεύει, έχουμε εδώ στον Ταούλη και αυτό το νεαρό το παιδί. Για δείξτε μου τον, σας παρακαλώ πολύ, ο σκηνοθέτης μου, να μου τον δείξει, ο Πάρης ο Ποντίκας, που λέγεται Χατζηδαβιτίδης και το διαβάζω γιατί είναι μακρύ και δύσκολο. Νίκος. Και βεβαίως αυτό το πρόσωπο ίσως σας θυμίζει κάτι, γιατί ήταν στην έναρξη των Ολυμπιακών Αγώνων με αυτό τον Ταούλη εδώ. Καλώς μας ήρθες λοιπόν, καλή χρονιά. Μπορούμε να συνεχίσουμε λοιπόν και πάμε να ακούσουμε το επόμενο τραγούδι μας.
βυθό στην Ανατολή που θερμενέσαν ήλιος τους αιώνες ελληνική ζωή που θερμενέσαν ήλιος τους αιώνες ελληνική ζωή. Ορφάνευσαν τα μέρη, οι πόλεις στα χωριά και με θλιμμένο βλέμμα να ζητούνε ξανά τη σούμελα και με θλιμμένο βλέμμα να ζητούνε ξανά τη σούμελα. Μα ζουν οι αναμνήσεις του πόντου τα παιδιά που σε έχουν ακέραια ακριβή μας πατρίδα στην καρδιά που σε έχουν ακέραια ακριβή μας πατρίδα στην καρδιά. Συνεχίζουμε, εδώ είμαστε, σήμερα μέρα γιορτινή. Ξεχάσαμε να ευχηθούμε και χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζουν σήμερα και είναι αρκετοί νομίζω. Εμείς συνεχίζουμε το αφιέρωμά μας στον Πόντο και θέλω να πάω πάλι στον λαογράφο μας και το λέω έτσι γιατί ένα μυαλό είναι αυτό και το επίθετο το ξεχνάω συνέχεια, τον κύριο Χατζηλευθερίου. Και θέλω λίγο να πούμε λοιπόν, γιατί έρχεται και ένα βίντεο που αφορά την Ορθοδοξία και τη θρησκεία, ότι ήταν ένα πολύ σημαντικό και γερό δέσπο, ένας γερός κρίκος που κράτησε τους ανθρώπους δεμένους και ένας τρόπος να ανταπεξέλθουν σε όλο αυτό το διωγμό που είχαν υποστεί έτσι, από τους νεότυπους. Έτσι δεν είναι, να μας τα πείτε εσείς καλύτερα. Εγώ θα έλεγα κάτι που δεν θεωρείται υπερβολικό, ότι αυτά που γαλουχήθηκα τουλάχιστον από τη γιαγιά μου, που ήταν πρώτη γενιά, οι Πόντοι έχουν τις πιο βαθύριζες ανθρωπιστικές και θρησκευτικές αξίες. Ας μου επιτραπεί αυτή η εγωιστική φράση, γιατί αυτό νομίζω το αποδεικνύουν περίτρανα όχι μόνο τα μοναστήρια του Πόντου, αλλά και οι πάρα πολλοί Άγιοι που βγήκανε στον Πόντο και γενικά θα έλεγα στη Μικρά Ασία. Μην ξεχνάμε ότι τα μοναστήρια αυτά 370, 270 είναι της Παναγίας Σουμελά, το Περιλάλη, το μοναστήρι. Έτσι, θα το δούμε στη συνέχεια και στο βίντεο που έχουμε ένωνε, ετοιμάσει. Θα έλεγα, όλον τον ποντιακό ελληνισμό του ιστορικού Πόντου. Για να περάσω λίγο εδώ στους καλεσμένους μου και να ρωτήσω ότι ποιες είναι οι μνήμες από τους ανθρώπους που έζησαν αυτές τις καταστάσεις εκεί, δηλαδή πώς έχουν μεταφερθεί από γενιά σε γενιά και τι είναι αυτό που έχει κρατήσει το κάθε σπίτι και αφηγείται σαν παραμύθι πια, έτσι, σαν ιστορία που έχει το κάθε σπίτι μέσα του, στα σπίτια σας. Κύριε Αντωνιάδη. Νομίζω τρανή απόδειξη ήταν το πρώτο βίντεο που είδαμε. Αυτή ακριβώς η ταλαιπωρία. Πίνες, κακουχίες, διωγμοί και τελικά με οποιοδήποτε μέσο κατόρθωσαν να μπουν στην Ελλάδα και διασκορπίστηκαν, όπως είπαμε, στη Βόρεια Ελλάδα. Ποια ήταν η μεγαλύτερη δυσκολία όταν ήρθαν στην Ελλάδα, κύριε Βαμβακίδη? Επιβίωση. Μα επιβίωση δεν είχαν να ζήσουν, δεν είχαν τίποτα.
Τίποτα, με τα ρούχα, με ένα παντελόνι. Καλά, και ήρθαν και σε μια Ελλάδα που επίσης ήταν σε δύσκολη θέση. Κατά μείζωνα λόγο της χαίρεται η κατάσταση και η κατάσταση της Ελλάδος εκείνη τη στιγμή. Εκείνη την εποχή. Το 22 όταν μιλάμε 23. Ελλάδα δεν είναι. Αλλά ουσιαστικά ήταν η άνθηση της Ελλάδος, η έλευση των ποντίων. Μετά από εκεί. Νομίζω ότι ήταν πολύ δύσκολος και ο εκκλιματισμός τους όταν ήρθαν. Δηλαδή υπήρξε δυσιδαιμονία απέναντί τους όταν πρώτο ήρθαν. Υπήρχε και σκληρή αντιμετώπιση. Οι αούτιδες είναι οι πόντιοι. Ώσπου διαπιστώσανε τις αξίες αυτές για τις οποίες μίλησα και πραγματικά μετά συζήσανε, είδανε την κουλτούρα τους, συγγενέψαν, είδαν τον πολιτισμό τους. Τότε, όπως είπε ο κ. Αντωνιάδης, η επιβίωση ήταν. Δεν είχαν ανάγκη να κάνουν συλλόγους που σήμερα υπάρχουν αυτά τα ζωντανά φυτόρια της διαπαιδαγώγησης και της κουλτούρας των ποντίων, της παράδοσης του πόντου. Τότε τα ζούσαν στον Αραβώνα, στο γάμο, γνήσια και θέλανε περισσότερο να επιβιώσουν. Πάντως, εγώ σαν παραμύθι έχω μέσα στο μυαλό μου το πόσο δύσκολα τους αποδέχθηκαν εδώ οι άνθρωποι. Ήταν πολύ δύσκολο για εκείνους, γιατί περισσότερο ήταν νοικοκυρέοι όταν έφυγαν από τα σπίτια τους και βρέθηκαν εδώ. Όσο γνωρίζω και διαβάζω, ήταν και άνθρωποι που είχαν λάβει και μία μόρφωση αρκετά υψηλή για εκείνα τα χρόνια. Έτσι, γιατί υπήρχαν πάρα πολλά σχολεία εκεί. Ακριβώς. Τα σχολεία ξεπερνούσαν τα 1100 με πάνω από 1400. Ευημερούσε ο λαός εκεί με άλλα λόγια. Πάνω από 1400 εκπαιδευτικούς. Πάνω από τον αριθμό 1000 είναι οι εκκλησίες, είναι οι ιερωμένοι, είναι τα σχολεία. Να πω ενδεικτικά. Το φροντιστήριο Τραπεζούντας, το περιβόητο φροντιστήριο, πρωτοκατασκευάστηκε το 1682. Όταν η Ελλάδα ήταν σκλαβωμένη στον τουρκικό ζυγό. Αυτό νομίζω τα λέει όλα. Τι πιστεύετε, κύριε Βαμβακίδη, τι πιστεύετε ότι διαφέρουν οι πόντιοι από τους υπόλοιπους Έλληνες? Υπάρχει κάτι που τους διαχωρίζει? Καμία διαφορά. Όλοι οι άνθρωποι αναπνέουν, ονειρεύονται και αγωνίζονται. Στο πρώτο σχολιασμό που έκανες, Μάριον, ήθελα να πω εγώ ότι παρά τον κατατρεγμό και τα βάσανα αυτά, εγώ εισέπραξα στο σπίτι μου, δεν μου κατέθεταν οι παππούδες μου, αυτοί οι άνθρωποι που τα πάθανε όλα αυτά, δεν μου τα κατέθεταν μέρα παραμέρα αυτή τη δυστυχία, αλλά εισέπρατα και εισπράττω ακόμα από τη δεύτερη γενιά και από την αισιοδοξία. Ναι, αυτό είναι συγκλονιστικό, δηλαδή μια αγωγή, μια ωριμότητα και μια πολύ έτσι. Και η μόρφωση και η κουλτούρα, δηλαδή, πώς γίνεται αυτοί οι άνθρωποι που βασανίστηκαν, που τους πατήσανε κάτω την αξιοπρέπειά τους. Αυτοί οι άνθρωποι σηκώσαν το ανάστημά τους με αξιοπρέπεια. Καθόλου μιζέρια και κακομοιριά. Να αναμασούν συνέχεια την ίδια ιστορία. Και μας δείχνανε το δρόμο του μπροστά, του αγώνα για την καλύτερη κοινωνία. Πάμε να δούμε αυτό το βίντεο που θα δούμε και σε εικόνα την Παναγία της Σουμελά, έτσι, αυτό το ορόσημο για τους ποντίους. Πάμε. Τραπεζούντα, η τραγική πόλης. Ιδρύθηκε το 756 π.Χ. Εδώ χτυπούσε η καρδιά του ελληνικού πόντου, των Ακριτών και των Κομνηνών. Μερικά χιλιόμετρα έξω από την Τραπεζούντα δεσπόζει το προπύργιο της Ορθοδοξίας του ποντιακού ελληνισμού, η Παναγία η Σουμελά, το πιο φημισμένο και εξακουστό μοναστήρι του πόντου, το σπουδαιότερο εθνικοθρησκευτικό σύμβολο του ποντιακού ελληνισμού. Σιμελά Παναγία, αέρ τους καλύτερων, Σιμελά Παναγία, αέρ τους καλύτερων, εγώ εξεβάστον παρχαρτάρνην παέκι και τον, εγώ εξεβάστον παρχαρτάρνην παέκι και τον. Η εικόνα της Παναγίας, του Ευαγγελιστή Λουκά, έγινε η Παναγία των Ποντίων. Χιλιάδες πιστών καταφεύγουν στη χάρη της ακόμη και σήμερα. Για ένα θέμα βαγετά μακρά που λιμωεί
όχο δεν τσιπά αι λαλίανε. Και να ηλίγει αι εμένα το ορφανό λέει και τι καρύπτω όχι εσύ κύριε και τα στράτα, αι τα στράτα σημαίνει και να κόπανε και να σωνάει και βασική λινέει που λινέει. Έχουμε άλλο ένα τραγούδι αυτή τη στιγμή. Χόρεψαν καταπληκτικά, δεν το συζητάω. Μεγάλη μας χαρά σήμερα να σας έχουμε όλους έτσι μαζεμένους εδώ.
Κάταντες τα λέσα το, κάθεσαι και πέσα το. Κάταντες τα λέσα το, κάθεσαι και πέσα το. Zornaci me ti zornas, padanaš ke savaras. Zornaci me ti zornas, padanaš ke savaras. Igi kangre mi ete ti zornas se stavisas. Igi kangre mi ete ti zornas se stavisas. Διαφημίσεις και ερχόμαστε. Η ζωή των Ελλήνων του Πόντου, από την εποχή ακόμη του Ομήρου, καθρεφτίζει ολοζώντανα μέσα από τα ήθη και τα έθιμα, τους λαϊκούς χορούς και τα τραγούδια, την πλέον πεντακάθαρη έκφραση της ελληνικής ψυχής. Αυτή είναι η πυρίφτε που φουρνίζομαι τα ψωμιά. Λοιπόν, στα βάλουμε. Αυτό είναι που κάναμε τα λαβάσια, λαγάνες δηλαδή. Οι παραδόσεις στον ποντιακό λαό παραμένουν αναλύωτες, ακόμη και σήμερα, από μικρή και όλας ηλικία. Αρέσει ο χορός και μ' αρέσει και η καζέτσκα και η σέρα. Όλα μ' αρέσει. Και το κουδούκ να τ' μαύρον χουιά μαναμάν, χουιά μαναμάν. Οι ποντιακοί χοροί, μαζί με τις παραλλαγές τους, παρουσιάζουν τη μεγαλύτερη ποικιλία έναντι άλλων περιοχών της Ελλάδας. Ξεπερνούν τους 50. Τα θέματά τους, κυρίως, είναι η εξιστόρηση μύθων και γεγονότων, η ερωτική διάθεση, η παράσταση ηθών, εθήμων, τρόπου ζωής και εργασίας. Αποσύραμε έτσι την νόστιμη βασιλόπιτα της Νανάς Λιώτη και είμαστε βέβαια σε ένα πεντανόστιμο τραπέζι εδώ που μας έχει φέρει ο κύριος Ρουμελίδης από την ταβέρνα Τραπεζούντα. Καλώς μας ήρθατε. Ευχαριστούμε πολύ για όλα τα εδέσματα εδώ, τα εδέσματα χαρακτηριστικά των ποντίων. Και βεβαίως όλοι εδώ πέρα όλο και κάτι λέμε, αυτό είναι αυτό, αυτό είναι εκείνο. Εμένα έτσι μου δίνουν τα φώτα τους οι καλεσμένοι. Να ξεκινήσουμε λοιπόν κύριε Ρουμελίδη και να μου πείτε για αυτά εδώ τα οποία μου έχουν κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση και σαν έτσι εμφάνιση αλλά και σαν ονομασία. Αυτά είναι παραδοσιακά, λέγονται οτία. Οτία, δηλαδή, επειδή μοιάζουν με αυτιά. Γλυκά είναι. Α, είναι γλυκά. Σαν γλυκό πάει. Μάλιστα. Λοιπόν, έχετε κι εσείς χοχλιούς που λέμε εμείς στην Κρήτη. Κοχλίδια είναι αυτά, ναι, είναι αυτά εδώ. σαλιγκάρια. Τα οποία τα κάνετε με την ντομάτα, είναι με σάλτσα. Είναι, τα κάνουν και βραστά. Αλλά αυτά είναι. Στην Κρήτη τηγανίζουν. Είναι μπουμπουριστή στην Κρήτη. Λοιπόν, αυτό μου είπε ο κύριος Αντωνιάδης εδώ που είναι γνώστης και της κουζίνας βεβαίως, ότι είναι λέει τσουκνίδα. Ναι, τσουκνίδα. Μικρά παιδιά, κρέμα στα μικρά παιδιά και δεν αρρώστανε ποτέ. Είναι δυναμωτικό δηλαδή αυτό, η τσουκνίδα. Είναι πιο υγιεινό είναι. Και το ζουμί του είναι αφέψιμα. Αφέψιμα, η τσουκνίδα. Χαβίτς το όνομα του.
Εδώ. Αυτά είναι τα πισία που. Πώς λέγονται αυτά? Πισία. Πισία, μου τα λέει και με την προφορά δεν το πιάνω αμέσως. Λοιπόν, για πάμε. Σαν τηγανιτά είναι αυτά. Ναι, αυτό είναι φαγητό ή γλυκό, ας πούμε? Όχι, είναι σαν ψωμάκι δηλαδή. Α, σαν ψωμάκι. Ναι. Με αυτό συνοδεύεται το φαγητό. Ναι, συνοδεύεται μαζί με το φαγητό. Εκεί βλέπω ένα κρεατάκι μέσα σε ζωμό. Αυτό είναι ρώσικο όμως, είναι μπόρς λέγεται. Ναι. Είναι λαχανόσουπα με κρέας. Ναι. Μάλιστα. Αυτό εδώ λέγεται φούστρο. Πώς λέγεται? Παραδοσιακό και αυτό. Ομελέτα είναι αυτό, κάτι σαν ομελέτα. Σαν ομελέτα, ναι. Και στην Κρήτη το λέμε σφουγγάτο. Καθένας ό,τι ξέρει λέει. Μόνο που είναι με ψάρια, με χαψία. Αυτά εδώ είναι. Υπάρχουν κάποια από αυτά τα φαγητά που μαγειρεύονται σε ιδιαίτερες στιγμές, δηλαδή σε γάμους, σε βαφτίσια, σε αυτά? Βέβαια. Τι συγκεκριμένο κάνετε σε αυτές τις στιγμές? Αυτό εδώ συνοδεύεται σε γάμους. Σε γάμους αυτά εδώ. Αυτό εδώ πέρα που είναι σαν τα δικά μας ντολμαδάκια. Σαρμάδες με μαύρο λάχανο. Ή αλλιώς κοφτάδες. Αυτό είναι λάχανο, δεν είναι αγαλόφυλλο? Μαύρο λάχανο. Μάλιστα. Τα παραπούλια που είναι. Και αυτό εδώ πέρα το οποίο. Αυτά εδώ είναι ρώσικα. Μου έκανε για τορτελίνα, αλλά δεν θα το πω τώρα. Εσείς τα λέτε τορτελίνα, αλλά είναι πιλμένια, ρώσικα είναι αυτά. Πιλμένια. Μάλιστα. Είναι σαν ζυμαρικό πάντως. Ζυμαρικό απ' έξω, μέσα είναι κοιμάς. Συγγνώμη, τι είναι πιο διαδεδομένο, το ψάρι ή το κρέας σε αυτή την περιοχή? Παίζονται και τα δύο, έχει απ' όλα. Ανάλογα με την περιοχή. Και το ψάρι, αν ήταν στον εύξηνο πόντο, σούρμενα κτλ. Είναι η λέξη χαψία. Χαψία είναι ο γάμος. Ήταν το κρέας. Εδώ που σερβίρω εγώ αυτό το. Αυτό είναι το ταν. Πώς λέγεται? Ταν. Είναι το αριάνι που λέμε. Χτυπητό γιαούρτι. Να το δοκιμάσω. Δοκιμάστε. Το εθνικό ποτό των ποντίων. Σαν γιαούρτι είναι. Ξινόγαλο. Μία γουλιά. 370 γραμμάρια. Πόσο? Έβαλες. Α, έτσι, κατευθείαν. Ελεάνα, θέλεις? Λοιπόν, θέλω να ρωτήσω και τον κύριο Φρεμίδη, μισό λεπτό, γιατί να τα προλάβουμε όλα, γιατί είμαστε στο τελευταίο κομμάτι. Θέλω να ρωτήσω, γιατί θα πάμε τώρα και σε τραγούδια και σε χορούς. Είπαμε ότι υπάρχουν γύρω στους 50 χορούς, έτσι. Και παραπάνω, Υπάρχουν αυτή τη στιγμή καταγεγραμμένοι γύρω στους 75 χορούς και συνεχίζουμε. Υπάρχουν οι ερευνητές οι οποίοι ψάχνουν και βρίσκουν χορούς οι οποίοι. Τι εκφράζουν αυτοί οι χοροί στο σύνολό τους? Όλα τα συναισθήματα εκτός από εκδίκηση. Εάν ψάξουμε όλο τον μουσικό πλούτο του πόντου, θα δούμε ότι κανένα τραγούδι δεν περιέχει εκδίκηση. Την περίπτωση του Πυρίχιου, που πολλοί νομίζουμε ότι είναι πολεμικός χορός, είναι παράγωγο του αρχαίου πολεμικού Πυρίχιου. Εμείς οι πόντοι τον ονομάζουμε Σέρα. Γιατί στην Τραπεζούντα υπάρχει ένας ποταμός ο οποίος λέγεται Σέρα και εκεί υπήρχαν χορευτές οι οποίοι χορεύανε το χορό αυτό, ήταν τέλειοι χορευτές. Αυτό που μας χαροποίησε πάρα πολύ είναι που στους χορευτές που φέρατε σήμερα είναι όλο νέα παιδιά, έτσι. Ναι. Και αυτό φαίνεται ότι θέλουν πάρα πολύ να συνεχίσουν αυτή την παράδοση. Από τον πιο μικρό, τον Λιλιπούτιο που είδαμε και προηγουμένως στο βίντεο. Γελάνε και οι κοπέλες, ναι. Στο σύλλογο ο μεγαλύτερος μου χορευτής είναι 70 ετών. Έτσι. Και ξεκίνησε να χορεύει πριν 2 μήνες και είναι από τους καλύτερους. Μάλιστα. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο όμως θέλω να κάνω μια ευχή που λέγανε στον πόντο οι δικοί μας, όταν άλλαζε ο χρόνος, εκαλαντίαζαν δηλαδή. Ο αρχηγός του σπιτιού σκορπούσε ξηρούς καρπούς σε όλα τα μέρη του σπιτιού, ας τα ρίξω εγώ όμως εδώ πάνω, και έλεγε την ευχή «Άμον το ρούσνε αούτα τα καλά, αέτς να ρούσνε και απέσω σπίτι μου τα καλοσύνιας και τα ευλογία στη Θεού». Προς το τέλος κάτι κατάλαβα. Όπως πέφτουν αυτά τα καλά, έτσι να πέφτουν οι καλοσύνες και οι ευλογίες του Θεού μέσα στο σπίτι μας. Κύριε Κανσαβίδη, σας ακούμε. Στο ταφί μπελό, καίγουμε κι από καίγουμε και στο ταφί μπελό. Χίλια παρτσάλες σύνουμε και σε για πίδια βελό. Χίλια παρτσάλες σύνουμε και σε για πίδια βελό. Έφτας με τσάλι μου πασί με το μακρύ τρίτσα μιας. Έφτας με τσάλι μου πασί με το μακρύ τρίτσα μιας. Εγώ θα φτάω το τσάλι, το κραδός είναι αγκαλιάς.
εγώ θα φτάω το σαλίν το βράδο στην εγκαλιά. Κόρδειξω με το ζωγραφός, παίζω γράψε με σένα. Κόρδειξω με το ζωγραφός, παίζω γράψε με σένα. Να φέρω τα κονδύλια του, μη ζωγραφείς άλλα. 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 Δημήτρης Καρασαβίδης, θέλω να δείξω εδώ και το CD αυτό που κυκλοφορεί και θα το αποπειραθώ να το διαβάσω τον τίτλο. Καρδία ντέσνεν σίδερον. Έτσι, καλά το είπα. Σωστά, πολύ σωστά. Ωραία. Λοιπόν, ο Δημήτρης Καρασαβίδης εμφανίζεται στη Θεσσαλονίκη από όπου και μας ήρθε, στο κέντρο Αυλαία. Έτσι. Για όλο το χειμώνα. Για όλο το χειμώνα μέχρι τέλη Απριλίου. Τέλεια. Λοιπόν, και θέλω ακόμη να πω. Μάλλον κύριε Φρεμίδη να μας πείτε εσείς, τον έπιασα στην μπουκιά επάνω. Λοιπόν θα το πω εγώ, από την Ένωση Ποντίων Μελισσίων, έτσι για να τα λέμε για τα παιδιά που ήρθαν σήμερα εδώ. Και θα κλείσουμε με ένα ακόμη τραγούδι τελευταίο και χορό. Τι χορός ήταν αυτός που λέει? Κότσαρη. Καταφύγετε έτσι. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Έλα παιδιά, Κότσαρινε χορεύες, το μάτο παμέτερνες, το μάτο παμέτερνες. Αφού κι θα περνές με, αφού κι θα περνές με, το μάντιλιν δεν περνές, το μάντιλιν δεν περνές. Το τσιγαρό με ψάτο, το τσιγαρό με ψάτο, πίσω και νεβίζα το, πίσω και νεβίζα το. Το μικρό τεμοτάρνη, το μικρό τεμοτάρνη, φίλο και κλενίζα το, δάκο και κλενίζα το. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Απευθύνομαι πού? Εδώ μπροστά. Λοιπόν, χρόνια πολλά σε όλους και πάλι. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Δημήτρη τον Καρασαβίδη. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους τους μουσικούς, τους καλεσμένους μας σήμερα. Κουραστήκατε, με έβαλα και χορέψα ποντιακά, δεν θα έχει ξανασυμβεί. Απροπόνητη. Λοιπόν, χρόνια πολλά και πάλι. Να είστε καλά. Θα τα πούμε πάλι αύριο, Κυριακή, στις 2 το μεσημέρι εδώ, σε Χρόνο TV. Χαίρετε.